σήμερα Ο Μπούκας δεν παίζει. για την 7η αγωνιστική πρωταθλήματος στην ίδια κατηγορία. Τρίτος όμιλος. Διεξάγεται το τοπικό ντέρμπι μεταξύ της ομάδων μας του Αλυσιακού Μύτικα και του Αθλητικού Ομίλου Καντήλας. Οι συνθέσεις των δύο ομάδων έχουν ως εξής. Αλυσιακός Μύτικα, νούμερο 1 Προδρομίτης, νούμερο 2 Σκαρογιάννης Γεράσιμος, νούμερο 3 Κατσαούνης Σπυρός, νούμερο 4 Παπα-Νικόλας, νούμερο 5 Αποστολάκης Σωτηρής, νούμερο 6 Σκαρογιάννης Δημήτρης, νούμερο 7 Τελής, νούμερο 8 Κατσαούνης Δημήτρης, νούμερο 9 Ρουσάη, νούμερο 10 Αποστολάκης Άρης, νούμερο 11 Πουκέρης. Άο Καντήλας, νούμερο 1 Γιαννίους Ανδρέας, νούμερο 2 Κεραμίδας Γιώργιος, νούμερο 3 Κεραμίδας Παναγιώτης, νούμερο 4 Γιαννίους Θεοχάρης, νούμερο 5 Λυκόνης Δελτά, νούμερο 6 Βασιλάκης, νούμερο 7 Γιοργαλής, νούμερο 8 Γιαννίους Παρασκευάς, νούμερο 9 Κεραμίδας Δημήτρης, νούμερο 10 Γιαννίους Θεοχάρης και νούμερο 11 Κεραμίδας Αθανάσιος. Αναπληρωματική. Στον Αλυσιακό είναι Κουρκούτας, Σκαρογιάννης Αλέξανδρος, Παρουσάκης, Σακουφάκης, Παβέλης, Καρδής και Συριάννης. Από τον Άο Καντήλας, Σιδεράς Γάμα, Κονόμου, Σιδεράς Δέλτα, Τσουκαλής, Λυκόνης Βασίλης, Παπογιώργος και ο Γεωργαλής Β. Διαιτητής του αγώνα είναι ο κύριος Βελαώρας, με υπόθεση του κύριου Κασπίκη και Τάβο. Προσελευτής του αγώνα είναι ο κύριος Ζέρβας. Προπονητές των δύο ομάδων,